Λοιπόν, παίρνω χαρτί, στείλω, έχω προβλήματα. Με τον τρόπο αυτό εκφράζω όλα τα αισθήματα. Να περάσω σε μερικούς από εσάς λίγα μηνύματα. Άλλοι προτιμάνε τη στεριά, άλλοι τα κύματα. Άλλοι προτιμάνε τη ζωή, άλλοι τα χρήματα. Γι' αυτό μη βάζετε τον αυτό σας για αυτούς μέσα σε μνήματα. Και όποιος σας κάνει κακό, πάρτε μακριά του χιλιόμετρα, ούτε καν βήματα. Γιατί στην καρδιά σας αφήνει κενό και σας δημιουργεί ρήγματα. Δεδομένα αλήθεια, το Facebook στις μέρες μας έγινε τρόπο ζωής, ούτε καν συνήθεια. Εδώ καταστρέφεται ο κόσμος με λίγα ρίχτερ, μεγάλοι άνθρωποι σοβαροί. Φτιάξαν και Twitter, είδωλο κάθε πιτσιρικά ο JB. Γίνανε όλοι belieber, όλα αυτά δεν μου φαίνονται μοιραία. Αφήστε με εμένα και βγείτε έξω, κοιτάξτε την υπόλοιπη νεολαία. Άλλοι ήταν απλά αγάπη κι άλλοι πράγματα σπουδαία. Αυτά είναι τα λόγια μου, δεν είναι καν τυχαία. Δεν είμαι ο πρώτος ούτε ο τελευταίος που σας τα έχει πει. Και φανταστείτε λίγο τι έχει να συμβεί. Άμα αυτή η κατάσταση συνεχιστεί, αυτή είναι η αλήθεια. Κι ας είναι τόσο σκληρή, δεν φοβήθηκα ποτέ μου τη ζωή αυτή. Με φοβάται και με αδικεί, γι' αυτό πρόσεχε κι εσύ. Γιατί πουτάνα στο τέλος αποδεικνύεται διπροσωπία μες στο πλήθος. Όσο το βλέπω σφίγγεται ο κόμπος πάνω στο στήθος. Εξαιτίας μας πέθανε η γαλήνη, ξύπνησε το μίσος. Αφήστε κάτω κινητά και ακουστικά, γιατί μας χάλασαν νομίζοντας ότι κάνουν πράγματα σοφά σωστά. Γιατί η καλύτερη κοπέλα έγινε γερόδουλη κι όλοι οι πιτσιρικάδες πλέον γίναν μουνόδουλοι. Μην κοιτάς το αύριο αλλά ούτε και το χθες. Άλλαξες κάτι, πάντα κράτα πισινές. Γιατί ο κάθε άνθρωπος κοιτάει την πάρτη του κι από πάνω σου να βγει. Γι' αυτό ξύπνα, μη καίγεσαι όλη μέρα στο PC. Γι' αυτό ξύπνα και βγες έξω να δεις τι σημαίνει η αληθινή ζωή.